Μπήκαμε στον χώρο της πολιτικής με μια καθαρή ατζέντα ότι μας ενδιαφέρει να προσφέρουμε κτλ. Αυτά τα φλιναφήματα και οι εξυπνάδες, εγώ δεν είμαι πολιτικός και όταν θα εκλεγώ θα είμαι πολιτικός. Και μην με ρωτάτε για να σας πω, εγώ ξέρω μόνο από οικονομία. Και μαζί τους σκοτώσαμε. Αυτές οι ασθενικές και πραγματικά με άγχος παρεμβάσεις δημόσιες που είναι ανερμάτιστες και σχεδόν ανόητες δεν βοηθούν κανέναν από εμάς. Είτε προέρχονται από το ΣΥΡΙΖΑ, είτε από τη Νέα Δημοκρατία, είτε από παντού. Είναι το άγχος της κάλπης. Και εμείς το περάσαμε, δεν κάναμε έτσι. Αυτό απαξιώνει στα μάτια του κόσμου την πολιτική συνολικά. Όχι, απαξιώνει αυτούς που έχουν την ευθύνη. Εμένα δεν με ακούσατε να σας πω, δεν θα σας απαντήσω γιατί δεν είμαι πολιτικός. Ναι, αλλά εσείς είστε ο Χρυσιανούλης. Δεν είστε ο ΣΥΡΙΖΑ ολόκληρος. Γιατί ο Αυτιάς τι είναι? Ο Γιώργος Αυτιάς. Μίζωνος ή ελάσσονος σημασίας πολιτικό πρόσωπο. Ναι. Όχι, δεν ήταν δημοσιογράφος. Και τώρα είναι υποψήφιος. Ήταν ένας στρατευμένος σε συγκεκριμένο πολιτικό χώρο που αξιοποίησε τη δημόσια συχνότητα που του παρήχε το επάγγελμά του για να κάνει δουλειά υπέρ της δημοκρατίας. Δεν είναι ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος δημοσιογράφος που γίνεται πολιτικός. Είπα εγώ αυτό. Δεν θέλω να υποκρινόμαστε. Και εσείς δημοσιογράφος γίνετε πολιτικός. Αυτό. Ναι, αλλά εγώ να σας πω κάτι και το λέω με υπερηφάνεια. Ο Νικήτας ο Καλαμάνης και ο Μπούρας, ο αντιπρόεδρος, όταν μπήκα στη Βουλή πρώτη φορά, μου λέγανε ρε πουλάκι μου, δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι είσαι. Τον κύριο Πέτσα τον έχω φιλοξενήσει ως καλεσμένο. Ποτέ δεν του έδωσα να καταλάβει το αν είναι ΣΥΡΙΖΑ ή δεν είναι. Καλά, και τον Αυτιά έχει περάσει το μισό Υπουργικό Συμβούλιο και το μισό Υπουργικό Συμβούλιο επί ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, ο κύριος. Εγώ δεν θέλω να το ισοπεδώνουμε. Γιατί εγώ σας μιλάω για μένα. Για σας όταν μόνο. ακούω τώρα κάποιον να λέει μαζί του σκοτώσαμε, λέω ότι το κλαράκι της πολιτικής που καθόμαστε όλοι, όχι πριονίζεται, σπάει. Η δικαίωση των ανθρώπων έρχεται όταν παράγεται και πολιτική υπεραξία στο πόσα μάτια υπάρχουν ακόμα στην Ελλάδα. Πόσες επικίνδυνες περιοχές, πολεοδομικά ναρκοπαίδια, πολεοδομικές βόμβες, χωρίς πρόσβαση στη θάλασσα, με κλειστή την πρόσβαση και κανένα σχέδιο διαφυγής. Από τότε που έγινε, πόσα μάτια ελέγξαμε, με ποιους μηχανισμούς και τι διορθώσαμε.